Πρωτοπορία στα κέντρα iKid είναι η χρήση ενός ηλεκτρονικού συστήματος που επιτρέπει στους θεραπευτές να συγκεντρώνουν τα μεθοδολογικά τους εργαλεία σε μία βάση δεδομένων. Είναι ο συνδυασμός, μπορούμε να πούμε, της εμπειρίας των θεραπευτριών σε συνδυασμό με την χρήση ενός πρωτοποριακού ηλεκτρονικού συστήματος, το iKey Learning, το οποίο ουσιαστικά είναι ένα εσωτερικό σύστημα διαχείρισης και ενημέρωσης των προγραμμάτων των περιστατικών, το οποίο είναι εγκατεστημένο και στα 3 κέντρα. Και που βέβαια αυτό περιλαμβάνει και άλλο ένα κομμάτι, την ηλεκτρονική βιβλιοθήκη, μέσα στην οποία είναι καταχωρημένο όλο το θεραπευτικό υλικό και έχει ταξινομηθεί με βάση το είδος της δυσκολίας αλλά και τη χρονολογική ηλικία, και μέσα από αυτό κάθε θεραπευτής μπορεί να έχει άμεση πρόσβαση και να επιλέξει πάντοτε το κατάλληλο εκείνο υλικό το οποίο χρειάζεται κάθε περιστατικό με βάση την δυσκολία που αντιμετωπίζει. Τα κέντρα iKid με έδρα τους περιοχές της Δυτικής Αττικής υποδέχονται παιδιά προσχολικής και σχολικής ηλικίας, στοχεύοντας σε μια ολιστική προσέγγιση της αποκατάστασης.